Συνεχίζουμε, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, την παρουσίαση των κοσμημάτων μας. Τα κριτήρια επιλογής μας είναι πάντα η σωστή ποιότητα, ο κομψός σχεδιασμός αλλά και η σωστή τιμή. Όπως ήδη βλέπετε, περάσαμε στον επόμενό μας κωδικό με αριθμό 212. Πρόκειται για ένα πολύ εντυπωσιακό σταυρό. Η τιμή του στα καταστήματα είναι στα 160 ευρώ. Για όλους εσάς που επιμόνως μας ζητάτε σταυρούς σήμερα και για μόνο μία εκπομπή παρουσίασης, θα σας δώσω το πανέμορφο αυτό κόσμημα με 29 ευρώ. Όπως καταλαβαίνετε, πρόκειται για το δώρο της ημέρας. Μόνο 29 ευρώ. Καλέστε μας τώρα στα τηλέφωνα που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Φυσικά δεν έχω πολλά κομμάτια και ενδέχεται να εξαντληθούν πολύ γρήγορα, γι' αυτό θα πρέπει να προλάβετε και να κατοχυρώσετε και εσείς αυτόν τον υπέροχο σταυρό. Τι να πούμε πραγματικά για αυτό το κόσμημα. Ο σταυρός αποτελεί σύμβολο, έμβλημα της χριστιανικής θρησκείας που μπροστά του γονατίζουν και προσκυνούν τόσους αιώνες εκατομμύρια πιστών χριστιανών. Ένα κόσμημα που μπορείτε να φορέσετε παντού και που ποτέ δεν πρόκειται να χάσει την αξία του. Ο σταυρός άλλωστε έχει πάντα πρώτα πνευματική και ηθική αξία. Είναι το καλύτερο φυλακτό και πολλοί άνθρωποι δεν τον αποχωρίζονται ποτέ. Κατασκευασμένος από αλόι και επιπλατινωμένος με λευκό χρυσό 18 καρατίων. Βλέπουμε στο κέντρο του μια πανέμορφη λευκή διαυγής πέτρα, η οποία αγκαλιάζεται από 3 βάσεις, ενώ ακριβώς η ίδια πέτρα σε λίγο μικρότερο μέγεθος υπάρχει και στα 4 άκρα του κοσμήματος. Η αλυσίδα του, την οποία σας την κάνουμε δώρο, είναι και αυτή επιπλατινωμένη με λευκό χρυσό 18 καρατίων και περνάει από ένα πολύ κοψό κρικάκι στην πάνω πλευρά του σταυρού και έχει μήκος 45 εκατοστά, για να μπορείτε φυσικά να τον φοράτε σε όποιο μήκος εσείς επιθυμείτε. Τα κομμάτια, όπως με ενημερώνουν, εξαντλούνται και πραγματικά τώρα πρέπει να μας καλέσετε στα τηλέφωνα 2310 62 62 25, 2310 62 91 44. Επαναλαμβάνω, η τιμή του υπέροχου αυτού σταυρού είναι μόνο 29 ευρώ. Σας δίνουμε δώρο και την αλυσίδα του από λευκό χρυσό 18 καρατίων με βάση την αλόι. Όπως βλέπετε, θα το παραλάβετε σε μια υπέροχη βελούδινη θήκη για να μπορείτε να το χαρίσετε και στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Σίγουρα είναι ένα από τα καλύτερα δώρα που μπορείτε να κάνετε. Αφήνετε το όνομά σας και το τηλέφωνό σας και θα σας καλέσουμε εμείς αμέσως. Φυσικά μπορείτε να επισκεφτείτε το site μας www.meandros.gr. Δεν έχουμε άλλο χρόνο δυστυχώς, θα πρέπει να περάσουμε ευθύς αμέσως στον επόμενό μας κωδικό.